Πάλι κόψιμο σε πιάσε. Μάλλον φταίει η φασολάδα που φάγαμε το μεσημέρι. Και στο είπα, μη φτιάχνεις, με πειράζει το μάχη. Από το κρύο έχει σου φρώσει και γίνει μικρό. Δεν ξέρω, αλήθεια. Ίσως να είναι το κρύο, ίσως και από τη φασολάδα με πονάει στο μάχη μου και δεν έχω πολύ όρεξη. Δεν ξέρω. Μπορώ να σε βοηθήσω αν θέλεις να ξαναγίνει μεγάλο σαν ανακόντα. Γιατί τον πέταξες από κάτω τον Αράπη, Λεωνίδα? Τι σου φταίει ο Αράπης? Καλά μου κάνεις πλάκα. Εσύ δεν μου είπες, ναι. Δεν σε κοίταξα και μου κάνες νεύμα πως ναι, πέτρα τον μπούστε από κάτω. Πες μου. Ήταν φαντάστικα. Εγώ σου είπα να πάρεις τα σιτήρια ηλίθιε, όχι να τον πετάξεις από κάτω. Πρέπει να ελέγξεις λίγο την ψυχραιμία σου, αγάπη μου. Να παίρνεις τα λεξοτανίλ σου. Λοιπόν, πάμε σινεμά. Ναι. Μάζεψα όλα τα παιδιά από το γυμναστήριο. Ωραία. Πάμε να δούμε το Ράμπο. Αυτός εκεί είναι η Κόλλα, Ποιος είναι, ξέρεις? Είναι το μωράκι μου. Τα κάνει όλα. Πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός. Να το δοκιμάσουμε καμιά φορά κι εμείς. Μην είσαι παρτακιάς. Μην τα θέλεις όλα δικά σου. Γατάκι μου εσύ. Βασιλιά μου! Βασιλιά Λίο! Έχουμε πρόβλημα. Μεγάλο πρόβλημα. Πού πάτε ρε κερατάδες? Ο Δήμος της Σπάρτης δεν πληρώνει για τα εισιτήρια του σινεμά. Δεν με νοιάζει. Θα μπούμε τσαμπέ. Πώς θα μπείτε τσάμπα? Έχουμε βρει ένα μονοπατάκι κοντά στις Θερμοπύλες. Και από εκεί θα μπούμε. Μα τι λέει? Λέει ότι δεν θα πληρώσουν. Ούτε ευρώ. Σας γράφω στα αρχίδια μου. Και εσάς και τη Σπάρτη. Τσιγκούνιδες. Εσύ! Πρόεδρε! Με φώναξες. Πάρε αυτό και πήγαινε να το φτιάξει στο μόλ. Έχει χαλάσει. Πρόσεξε. Μην το παίξεις στα χαρτιά. Εντάξει. Άντε δρόμο τώρα. Έλα συντόμευε. Περιμένετε ρε. Βασιλιά μου, Βασιλιά Λεωνίδα, έχουμε πρόβλημα. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα, σου λέω. Πού πάτε ρε κερατάδες? Scene 1, Apple, take 1. Πού πάτε ρε κερατάδες? Έλα ρε μαλάκα. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Scene 1, Apple, take 2. Πού πάτε ρε κερατάδες? Τι μαλάκα σε δεν το καταφέρουμε ποτέ ρε πουστή. Φύγε, θα σε βγάλω έξω μαλάκα. Θα σε βγάλω έξω μαλάκα να το κάνω μόνος μου. Δεν μπορώ. Εσύ! Πρόεδρε! Και γυρνάει ο μαλάκα. Γυρνάει ο μαλάκας.